Σας λέω τα μυστικά για το πώς να δείτε πρόοδο στο gym. Κυρίως τα λάθη που κάνετε, ξέρω εγώ, και δεν βλέπετε πρόοδο στο γυμναστήριο. Πρώτο και κυρίαρχο είναι να μην βλέπετε influencers οι οποίοι παίρνουν αναβολία και το κρύβουν. Σας προτείνουν διάφορα προγράμματα τα οποία τα κάνουν μόνο εκείνοι και μπορεί να τους ταιριάζει επειδή κουμπώνουν εσείς. Εσάς το πρόγραμμά σας πρέπει να είναι απλό, δεν πρέπει να είναι κάτι πολύπλοκο. Πρέπει να είναι όσο πιο εύκολο γίνεται, έτσι ώστε να πάρετε μια ροή, να μπορείτε να δείτε πρόοδο. Οι ασκήσεις που πρέπει να δώσετε έμφαση είναι αυτές που είναι οι βασικές ασκήσεις, όπως είναι το bench press, όπως το squat, όπως είναι pull-ups. Οπότε η βασική πρόοδό σας πρέπει να είναι να γίνετε καλύτεροι σε αυτές τις ασκήσεις και ύστερα στις υπόλοιπες. Ένα άλλο και σημαντικό είναι μάγκης η πειθαρχία. Να έχετε πειθαρχία και υπομονή. Δεν υπάρχει περίπτωση κάποιος που να γυμνάστη σοβαρά και εντατικά να μην έχει δει αποτελέσματα. Μην κοιτάτε να πάρετε συμπληρώματα. Τα συμπληρώματα δεν θα σας βοηθήσουν όσο νομίζετε. Τα συμπληρώματα είναι κάτι εξτρά και στους πιο προχωρημένους. Μην κυνηγάς να πάρεις συμπληρώματα. Κοιτάξτε να γυμναστείτε σωστά. Μετά τα υπόλοιπα θα έρθουν. Δεν χρειάζεται να ψαχτείτε καν από την αρχή.